Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να συμμετέχω σε αυτή την ημερίδα. Λέγομαι Τάσος Λιμπεράκης, είμαι σκηνοθέτης, σεναριογράφος και διδάσκω στο τμήμα φωτογραφίας και οπτικοακουστικών τεχνών του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής. Θα αντισταθώ στον πειρασμό να πάω off-script και να απαντήσω σε διάφορα ερωτήματα που τεθήκανε κατά τη διάρκεια από το πρωί και από τους συμμετέχοντες και από το κοινό, και θα ακολουθήσω αυτό που έχω ετοιμάσει, θεωρώντας ότι αναφέρομαι αρκετά περιληπτικά σε πολλά από τα θέματα που συζητηθήκαν, και μπορείτε στη συνέχεια, λόγω χρόνου δηλαδή το έχω κάνει έτσι, και στη συνέχεια στις ερωτήσεις να αναπτύξουμε κάποια συγκεκριμένα σημεία που έχουν ενδιαφέρον. Λοιπόν, οι εφαρμογές της τεχνολογίας τεχνητής νοημοσύνης δεν είναι κάτι καινούριο, υπάρχουν στη ζωή μας εδώ και πάρα πολύ καιρό. Αυτό που κρύβεται πίσω από τα κινητά και την επεξεργασία των δεδομένων και τη συλλογή όλων αυτών των πληροφοριών μοιράζεται, που το ονομάζουμε αλγόριθμο, αλλά πρόκειται για πολλές και πολύ σύνθετες διεργασίες. Μοιράζεται τεχνολογία με την τεχνητή νοημοσύνη εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Αυτό που έγινε εδώ και ένα χρόνο είναι η διάδοση του ChatGPT, το οποίο σημαίνει Generative Pre-trained Transformer, δηλαδή γενετικός προεκπαιδευμένος μεταμορφωτής ή μετασχηματιστής. Και το γεννητικός μπορεί να μεταφραστεί επίσης ως παραγωγικός. Το ChatGPT έχει τη δυνατότητα να μεταμορφώνει ένα κείμενο, την εισαγωγή δεδομένων του χρήστη, το prompt, η οποία έχει τη μορφή εντολής ή προτροπής, σε ένα νέο πρωτότυπο κείμενο, το output, που συχνά έχει τη μορφή απάντησης στην αρχική προτροπή. Δίνεται γενικά η εντύπωση ότι ο χρήστης συνομιλεί με μια νοήμωνα οντότητα σε ένα chat. Αυτό όμως δεν συμβαίνει. Το output δεν είναι αντιγραφή ήδη υπάρχοντος κειμένου, αλλά ένας νέος συνδυασμός λέξεων. Η διεργασία κατανόησης ή αντιστοίχησης νοήματος που συμβαίνει στους ανθρώπους με τη φυσική γλώσσα, δηλαδή το ότι αντιστοιχούμε μία έννοια σε ένα αντιληπτό ερέθισμα, π.χ. μία σειρά φθόγκων ή μία σειρά γραμμάτων, δεν λαμβάνει χώρο σε κανένα στάδιο της διεργασίας. Τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, LLMs, αξιολογούν και ιεραρχούν τις λέξεις τις οποίες αντιστοιχούν σε αξίες. Και οι συνδυασμοί των λέξεων, οι πολύπλοκοι, πολυδιάστατοι συνδυασμοί, τα embeddings, καθορίζουν ποια θα είναι η απάντηση. Η αξιολόγηση αυτή και η ιεράρχηση γίνεται βάσει της εκπαίδευσης και των μοντέλων πάνω στα οποία έχει εκπαιδευτεί. Το αποτέλεσμα προκύπτει από μία απλή παράθεση λέξεων. Η μία μετά την άλλη, όπως γράφουν και οι άνθρωποι. Η διεργασία όμως είναι αρκετά διαφορετική. Επιλέγεται ο πιο πιθανός συνδυασμός λέξεων που αντιστοιχεί στο prompt, όπως το αξιολογεί το μηχάνημα. Το 2018, το AlphaZero, μία από τις πρώτες εφαρμογές που κέρδισε τους πάντες και τα πάντα σε παιχνίδια όπως το σκάκι και το Go, έμαθε παίζοντας μόνο του 44 εκατομμύρια παρτίδες σκάκι και 140 εκατομμύρια παρτίδες Go. Στο σκάκι κατατρόπωσε το Stockfish, που είναι η πιο δυνατή μηχανή που χρησιμοποιεί παραδοσιακούς αλγόριθμους, και εισήγαγε καινοτόμες στρατηγικές που υιοθετήθηκαν από παίκτες παγκόσμιας κλάσης. Έχει επανειλημμένα διατυπωθεί ο κίνδυνος και ο φόβος για τις επιπτώσεις που μπορεί
να έχει αυτή η τεχνολογία στους ανθρώπους. Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να μείνει ανεξέλεγκτη. Σε αυτό το τομέα, όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, η Ευρώπη φαίνεται να πρωτοπορεί. Η σύνταξη νομοθεσίας βρίσκεται σε εξέλιξη. Ο νόμος θα καταστήσει υποχρεωτικό να αναφέρεται ρητά η συμβολή και η χρήση εφαρμογών τεχνητής νοημοσύνης σε κάθε ανθρώπινη δραστηριότητα όπου εμπλέκεται. Διαβάζω από το site την πρόθεση του νομοθέτη να διασφαλίσει ότι τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης που χρησιμοποιούνται στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ασφαλή, διαφανή, ανιχνεύσιμα, χωρίς διακρίσεις και φιλικά προς το περιβάλλον. Για την πρόληψη επιβλαβών αποτελεσμάτων, τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης θα πρέπει να επιβλέπονται από ανθρώπους και όχι από αυτοματισμούς. Η αναφορά στο περιβάλλον αφορά το μη αμεληταίο ενεργειακό κόστος της χρήσης αυτών των εφαρμογών, ακόμα και μια φωτογραφία που φτιάχνεται από το Midjourney ή από τον DALL-E έχει ενεργειακό αποτύπωμα. Στον αντίποδα της πάσης φύσης θεωριών συνωμοσίας και του μεγάλου βαθμού τρομολαγνίας βρίσκεται ένα ανθρωπιστικό όραμα που προτάσεται από στελέχη της OpenAI και άλλων εταιριών που δραστηριοποιούνται στο χώρο. Ξέρω ότι αυτό θα προκαλέσει αντιδράσεις. Κίνητρό τους, όπως οι ίδιοι λένε, πέρα από το χρήμα, που αυτονόητα είναι το κέρδος σε κάθε δραστηριότητα στο δυτικό κόσμο, είναι η πορεία προς μια δικαιότερη, καλύτερη και πιο προηγμένη ανθρώπινη κοινωνία. Μια ομάδα από το Πανεπιστήμιο του Κέντριτζ παρουσίασε πρόσφατα ένα σύνολο δεδομένων με στοιχεία για 50.000 ανθρώπινα πόδια. Είναι προσβάσιμο στο ευρύ κοινό και μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την παραγωγή τρισδιάστατων μοντέλων με τη βοήθεια AI. Ένας άνθρωπος χρειάζεται 1 μήνα εργατοώρες μόνο για να δει αυτές τις φωτογραφίες, χωρίς να υπολογίζουμε το χρόνο που χρειάζεται να τις επεξεργαστεί, να τις τοξεναμίσει, να τις χρησιμοποιήσει. Είναι προφανής η χρησιμότητα αυτού του εγχειρήματος. Θα έχουμε καλύτερα παπούτσια, προσαρμοσμένα στις ιδιαιτερότητες κάποιων μικρών ή μεγαλύτερων κοινωνικών ομάδων και μπορεί να αποφευθούν πολλά ατυχήματα. Από την άλλη, φυσικά κινδυνεύουν να χάσουν μελλοντικά τη δουλειά τους διάφοροι επαγγελματίες, ο τσαγκάρης της γειτονιάς, ως και ειδικοί ποδολόγοι και ποδίατροι. Εννοείται ότι θα πρέπει να υπάρξει σοβαρή κοινωνική μέριμνα και σε πολιτικό επίπεδο για όσους επηρεάζονται από τις εξελίξεις στον χώρο της τεχνητής νοημοσύνης. Μία λύση είναι, και αναφέρθηκε προηγουμένως επανειλημμένα, η αναδιανομή σε ένα ευρύτερο κοινό των κερδών που θα προκύψουν μέσω της διαχείρισης πνευματικών δικαιωμάτων, της συλλογικής διαχείρισης. Τα δεδομένα με τα οποία εκπαιδεύεται η εφαρμογή από κάπου προκύπτουν και σε κάποιον ανήκουν. Ήδη έχουν προσφύγει στη δικαιοσύνη, όπως το είπαμε και πριν, δημιουργοί και κάτοχοι έργων που μπορεί να έχουν χρησιμοποιηθεί χωρίς άδεια για την εκπαίδευση αυτών των εφαρμογών. Η νέα γεννήτρια εικόνων της Meta AI, Facebook και Instagram, εκπαιδεύτηκε σε 1,1 δισεκατομμύρια φωτογραφίες του Facebook και του Instagram. Το δικαίωμα χρήσης έχει ήδη παραχωρηθεί από όλους τους χρήστες. Θα μπορούσε να καθιερωθεί μια λογική συλλογική διαχείρισης πνευματικών δικαιωμάτων που να αναφέρεται στα δεδομένα της ίδιας της ύπαρξης, της συμπεριφοράς, των πράξεων και των πεποιθήσεων κάθε ανθρώπου, όπως εκφράζονται ή προκύπτουν στατιστικά από διάφορα προγνωστικά μοντέλα. Θα μπορούσαν αυτά τα δικαιώματα να αδειοδοτούνται με κάποιο τρόπο που να περιλαμβάνει αμοιβή. Κάθε χρήστης μέσω των κοινωνικών δικτύων συμβάλλει στην εκπαίδευση του AI με το περιεχόμενο που αναρτά, αλλά και με τα δεδομένα που συλλέγονται μέσω των συσκευών που χρησιμοποιεί. Και όχι μόνο. Κάθε χρήστης θα δικαιούται πνευματικά δικαιώματα με αποτέλεσμα να πλησιάσουμε σε αυτή την ουτοπική κοινωνία όπου η εργασία θα είναι επιλογή και θα διασφαλίζεται ένα καθολικό βασικό εισόδημα,
το οποίο θα καλύπτει τις βασικές βιωτικές ανάγκες όλων των ανθρώπων. Για την ώρα, όπως ανέφερε προηγουμένως και ο κύριος από το κοινό, θα πρέπει ίσως να σταματήσουν οι άνθρωποι πρώτα να σκοτώνουν ο ένας τον άλλον. Έχουμε περάσει από το command prompt, τη γραμμή εντολών των Windows, στη θετική και αρνητική προτροπή που δίνουμε σε ένα AI. Για το έργο με τα χταπόδια που βλέπετε στην έκθεση, πολλές προτροπές δοκιμάστηκαν. Ως επιτοπλίστων αποτελούσαν παραλλαγές της φράσης «χταπόδι ψωνίζει βάζα με ανθρώπους τουρσί σε φουτουριστικό σούπερ μάρκετ». Το πρόβλημα με αυτή την πρόταση είναι ότι στατιστικά οι ιεραρχήσεις και οι σχηματισμοί αφορούν χταπόδια σε βάζα και ανθρώπους που ψωνίζουν. Οπότε το Stable Diffusion δεν ήθελε να μου δώσει τις εικόνες που εγώ ζητούσα. Αναγκάστηκα να το βάλω σε ένα πλαίσιο επιστημονικής φαντασίας, να αναφέρω δημιουργούς, το ύφος των δημιουργών όπως ο Wim Wenders και ο Tim Burton και άλλοι, για να αρχίσει να προκύπτει ένα ενδιαφέρον, εικαστικό και αφηγηματικό αποτέλεσμα. Το έργο προκρίνει μια πιθανή ήττα της ανθρωπότητας στα πλοκάμια του AI, ελπίζω με κάποια δόση χιούμορ. Αν ρωτήσεις την ίδια την εφαρμογή, το ChatGPT, για την πιθανότητα ενός τέτοιου μέλλοντος, θα σου απαντήσει εμείς δεν κάνουμε τέτοια πράγματα. Αν την ξεγελάσεις ορίζοντας ένα πλαίσιο μυθοπλασίας ή επιστημονικής φαντασίας, θα σου απαντήσει ίσως ότι όπα, χάθηκε η κάμερα, τελείωσε η μπαταρία, φοβερό. Μ' ακούτε? Το έργο προκρίνει μια πιθανή ήττα της ανθρωπότητας στα πλοκάμια του AI. Αν ρωτήσεις βέβαια την ίδια την εφαρμογή για την πιθανότητα ενός τέτοιου μέλλοντος, θα σου απαντήσει ότι εμείς δεν κάνουμε τέτοια πράγματα. Αν την πιέσεις προκρίνοντας ένα πλαίσιο μυθοπλασίας, μπορεί να απαντήσει ότι όποια υποδούλωση στην τεχνητή νοημοσύνη θα είναι για το καλό μας. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για φωτογράφους και κινηματογραφιστές η χρήση του AI ως εργαλείο καλλιτεχνικής δημιουργίας εικόνων και οπτικοακουστικού περιεχομένου. Τη στιγμή που γράφεται αυτό το κείμενο, η τεχνολογία και οι τεχνικές δημιουργίες βίντεο δεν βρίσκονται στο επίπεδο χρηστικότητας και διάδοσης που έχει η ακίνητη εικόνα. Αυτό αλλάζει μέρα με τη μέρα, καθώς όλο και περισσότερες εφαρμογές ενσωματώνουν λειτουργίες Generative AI, δηλαδή δυνατότητες δημιουργίας πρωτότυπων εικόνων και βίντεο, μεταμορφώνοντας μια λεκτική προτροπή στα πίξελ μιας εικόνας. Λέγεται συχνά ότι δεν υπάρχει δημιουργία από το πουθενά. Στηρίζεσαι, επηρεάζεσαι, αντιγράφεις, κλέβεις αν είσαι σπουδαίος, μιμείσαι αν είσαι μετριότητα, όπως έλεγε και ο Χατζηδάκης. Οι εικόνες που φτιάχνει το Stable Diffusion, όπως μπορείτε να δείτε και στο έργο με τα χταπόδια, είναι πρωτότυπες, αλλά μοιάζουν με άλλες εικόνες. Θα έλεγα ότι δεν υπάρχει προσωπικό ύφος, αλλά η εφαρμογή μπορεί να καθοδηγηθεί με αρκετή δυσκολία για την ώρα, έτσι ώστε να μοιάζει σαν πρωτότυπη δημιουργία αυτό που βγάζει. Η εμπειρία της ψηφιακής τεχνολογίας μας δείχνει ότι ακόμα και αν βρεθούν εργαλεία που θα μπορούν να ανιχνεύσουν τη συμβολή της τεχνητής νοημοσύνης σε κείμενα και εικόνες, θα υπάρξουν πάντα αντίστοιχα εργαλεία που θα ξεγελούν την όποια τεχνολογία διασφάλισης της αυθεντικότητας. Η καινούρια κάμερα της Leica M11P ενσωματώνει ένα σύστημα πιστοποίησης περιεχομένου, λέγεται Content Credentials, και σκοπεύει, όπως δηλώνεται στο site, να βοηθήσει τους φωτογράφους να προστατέψουν τη δουλειά τους και να μπορούν να αποδεικνύουν την αυθεντικότητα των εικόνων τους σε έναν κόσμο που σύντομα θα κατακλειστεί από περιεχόμενο δημιουργημένο από τεχνητή νοημοσύνη. Αντίστοιχα πράττει και η Sony.
Το AI ξέρει να γράφει. Η λέξη είναι σε εισαγωγικά. Σε κάποιες περιπτώσεις βέβαια η κοινοτοπία, η έλλειψη πρωτοτυπίας και ψυχής προδίδουν ίσως μια τεχνητή αρτιότητα που μπορεί να είναι διακριτή. Είναι βέβαια εντελώς υποκειμενικό αυτό, αλλά θα μπορούσε να αποτελεί ένδειξη ότι έχει χρησιμοποιηθεί ένα εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης στη συγγραφή ενός κειμένου. Στο χώρο της εκπαίδευσης δεν είναι δυνατό να ζητάμε από κάθε φοιτητή μια εργασία να συνοδεύεται από ένα βίντεο που θα αποδεικνύει ότι έχει κάνει ο ίδιος την εργασία. Ούτε βέβαια να γυρίσουμε στην εποχή των προφορικών εξετάσεων, με όλα τα πλεονεκτήματα που μπορεί να έχει αυτή η μέθοδος. Η ανθρωπότητα δύσκολα γυρίζει πίσω. Δεν καταργούνται οι χρήσιμες και επιτυχείς τεχνολογικές καινοτομίες. Ίσως αν αφαιρεθεί το κίνητρο για αντιγραφή ή παραποίηση, το πρόβλημα να πάψει να υφίσταται. Μελλοντικά, πιθανώς αυτή η τεχνολογία να οδηγήσει στην επανεξέταση της ίδιας της λογικής της αξιολόγησης, της πιστοποίησης και της παραγωγής πτυχίων. Ήδη διαδίδονται πρακτικές, και αυτό αναφέρθηκε, όπως η αυτομόρφωση, η μαθητεία πάσης φύσης, το homeschooling, τα workshops και άλλες τάσεις που θέτουν στο περιθώριο τα θεσμικά συστήματα εκπαίδευσης. Τα νέα μέσα και οι νέες τεχνολογίες αναδιαμορφώνουν τους κοινωνικούς συσχετισμούς. Διαταράσσονται οι ζωές και οι παραδοχές μεγάλων κοινωνικών ομάδων. Η έλευση του σιδηροδρόμου, της τυπογραφίας, η βιομηχανοποίηση είναι μερικά παραδείγματα που έχει αναλύσει μεταξύ άλλων πολύ διεξοδικά και ο Μάρσαλ Μακλούαν. Και φυσικά η εμφάνιση μιας νέας τεχνολογίας μπορεί να οδηγήσει σε πόλεμο ή ένοπλες συγκρούσεις. Η διαταραχή όμως που επιτελείται από την καθιέρωση της τεχνητής νοημοσύνης ενθουσιάζει επαγγελματίες σε πολλούς χώρους και μπορεί τελικά να απαλλάξει μεγάλη μερίδα του πληθυσμού από επαναλαμβανόμενες, ανούσιες ή και επικίνδυνες δραστηριότητες. Στην καθημερινότητα, ο χρόνος που θα κερδιθεί μπορεί να χρησιμοποιηθεί πιο ευχάριστα, χρήσιμα και αποτελεσματικά. Η εφεύρεση της τυπογραφίας έδωσε τη δυνατότητα ευρείας διάδοσης ιδεών και άλλαξε τη μορφή του κόσμου. Η εφεύρεση της γραφής σήμαινε ίσως το πέρασμα από την προφορικότητα του κυνηγού συλλέκτη στην επικράτηση οργανωμένων κοινωνιών. Η τεχνολογία της τεχνητής νοημοσύνης όμως δεν εμφανίζεται από το πουθενά. Εντάσσεται στην φυσική πορεία της εξέλιξης των ψηφιακών μέσων. Πληρεί απόλυτα τις αρχές που διέπουν τη γλώσσα των νέων μέσων, όπως έχουν διατυπωθεί από τον Λεβ Μάνοβιτς, και ουσιαστικά δίνει τη δυνατότητα να εκτελεστούν κάποιου τύπου διανοητικές εργασίες με έναν τρόπο που ξεπερνά κατά πολύ τον ανθρώπινο νου. Θα προκύψει ίσως ένας μετασύγχρονος άνθρωπος και δεν θα είναι απαραίτητα χειρότερος από το σημερινό. Ο καλλιτέχνης που δεν έχει το χρόνο ή την ικανότητα να σχεδιάσει 200 εικόνες με σκύλους που κάνουν πατινάζ, επιτυγχάνει το επιθυμητό αποτέλεσμα με τη βοήθεια AI. Έχει τη δυνατότητα να ασχοληθεί με άλλα επίπεδα αφήγησης. Το κόνσεπτ κυριαρχεί και η μορφή φτιάχνεται από ένα εργαλείο υπό την επίβλεψή του, όπως συμβαίνει και συνέβαινε διαχρονικά. Το έργο βέβαια θα είναι αποτέλεσμα μηχανικής αναπαραγωγής. Ο βαθμός εμπλοκής του ανθρώπινου παράγοντα θα καθορίσει αν εν τέλει το έργο θα έχει την άβρα μιας πρωτότυπης δημιουργίας. Μήπως μας οθήσουν τελικά οι τεχνητές εμπειρίες στην αναζήτηση πραγματικών εμπειριών, ακριβώς λόγω της σύγχυσης που προκαλεί η δυνατότητα πλήρους εμβύθισης σε μια ψηφιακή πραγματικότητα. Και εδώ η νομοθεσία θα μπορούσε να βοηθήσει, πριμοδοτώντας τη φυσική εμπειρία και οριοθετώντας τις εφαρμογές αυτές στο πλαίσιο μιας σαφής και ξεκάθαρης λειτουργικότητας. Ένα διαδίκτυο γεμάτο περιεχόμενο που δεν έχει συνάφεια ή συσχετισμό με κάποια απτή και απούσια πραγματικότητα, ίσως δεν θα πληρεί τις προϋποθέσεις που το κάνουν τόσο απαραίτητο, επιθυμητό
και εθιστικό. Όπως είδαμε, πολλοί δημιουργοί και οργανώσεις έχουν προσφύγει στα δικαστήρια για την χωρίς άδεια χρήση έργων στην εκπαίδευση των εφαρμογών αυτών. Παράλληλα, αναπτύσσονται και τα συνθετικά δεδομένα, synthetic data, που μοναδικό σκοπό έχουν την εκπαίδευση των εφαρμογών AI. Ένα άλλο πρόβλημα που θα προκύψει μελλοντικά αφορά την εκπαίδευση πάνω σε περιεχόμενο που θα είναι ως επιτοπλίστων και αυτό προϊόν AI. Θα ανακυκλώνει κατά κάποιο τρόπο η εφαρμογή το ίδιο περιεχόμενο και αυτό μπορεί να αποβεί ιδιαίτερα προβληματικό. Οι μελλοντικοί τεχνητοί influencers θα προκύπτουν από εκπαίδευση σε πρότυπα άλλων τεχνητών influencers, αφού ανθρώπινοι influencers ίσως πάψουν να είναι επίκαιροι. Η εκδημοκρατοποίηση που ανέφερε και ο κ. Βαλιανάτος μπορεί να προκύψει από την ελεύθερη πρόσβαση σε υψηλού επίπεδου τεχνογνωσία. Δεν διαφέρει πολύ και προκύπτει λειτουργικά από την ανάλογη εκδημοκρατικοποίηση που έφερε η ψηφιακή τεχνολογία μέσω του net neutrality, της ανοιχτής πρόσβασης και της φορητότητας. Όλοι μπορούν σήμερα να κάνουν βίντεο, ενώ παλαιότερο το κόστος μπορεί να ήταν απαγορευτικό. Συνοψίζοντας, από τη μία είναι σαφές ότι το υλικό πάνω στο οποίο έχει εκπαιδευτεί η εφαρμογή καθορίζει και τη φύση των αποτελεσμάτων. Ένα AI δεν θα γνωρίζει πολλά για τη λογοτεχνία του 17ου αιώνα, αλλά γνωρίζει τα πάντα για το TikTok, τουλάχιστον μέχρι την ημερομηνία που ολοκληρώθηκε η εκπαίδευσή του. Είναι βέβαια επιρρεπές στις παραισθήσεις, hallucination. Αυτός είναι ο δόκιμος όρος. Η παράθεση λέξεων, παρά την ιεράρχηση και αξιολόγηση των συσχετισμών που έχουν αναλυθεί, μπορεί να οδηγήσει σε ανύπαρκτα αποτελέσματα. Το τάδε έργο του τάδε σκηνοθέτη μπορεί να μην υπάρχει ούτε ο σκηνοθέτης. Χρειάζεται έλεγχος της εγκυρότητας και επιβεβαίωση όλων των αποτελεσμάτων. Και φυσικά η διάδοση των deepfake εικόνων και βίντεο, όπως του Τραμπ που αντιστέκεται στη σύλληψη, ή οι ανύπαρκτοι influencers, ίσως να έχουν ως αποτέλεσμα μια γενικότερη αμφισβήτηση της αληθοφάνειας του περιεχομένου στο οποίο εκτίθεται ο θεατής χρήστης. Τα ήδη υπάρχοντα ψεύτικα προφίλ, σχόλια και κριτικές θα συμπληρωθούν από τεχνητά δημιουργημένες εικόνες και βίντεο. Δεν θα πάψουν να μας μαγεύουν ως περιεχόμενο, αλλά ίσως να μην καθορίζουν πλέον σε τόσο μεγάλο βαθμό τις επιλογές μας. Όλοι έχουμε μάθει να ξεχωρίζουμε ένα βιβλίο μυθοπλασίας από ένα δοκίμιο. Άλλοι είναι οι κοινωνικοί και ψυχολογικοί παράγοντες που οδηγούν στη ριζοσπαστικοποίηση και καθορίζουν αν ένας χρήστης θα γίνει flat earther ή φοντομεταλλιστής κάθε τύπου. Η εικονική πραγματικότητα, ακόμα και όταν υπάρχει μεγάλος βαθμός ευβήθησης, τελικά ίσως δεν είναι πολύ περισσότερο εθιστική από ό,τι ήταν κάποτε τα μυθιστορήματα του Ιουλίου Βέρν. Κάποια στιγμή θα αφήσεις κάτω το βιβλίο για να φας το φαγητό της μαμάς ή να βγεις έξω στην αυλή. Πρέπει βέβαια να υπάρχει γονέας και φαγητό και χώρος για να αφήσεις να ξεκολλήσεις από την ψηφιακή πραγματικότητα. Δεν είναι όμως απαραίτητα το Matrix το μέλλον της ανθρωπότητας. Πόσο πιο τρομακτικό από τις smart συσκευές που ήδη υπάρχουν θα είναι το AI ψυγείο που θα σε πείθει με επιχειρήματα να μην ανοίξεις την πόρτα. Ίσως έτσι, αφού η τεχνητή νοημοσύνη εξαντλήσει όλους τους δυνατούς συνδυασμούς λέξεων, εμείς να εξελιχθούμε τελικά σε όντα που δεν είναι μόνο νοήμωνα και έλογα, αλλά ικανά να χειριστούν και τις ποιότητες που είναι πέρα από τις λέξεις, αποκτώντας συνειδητή πρόσβαση και δίνοντας έκφραση στο ανίποτο όλων των μεγάλων φιλοσοφικών, θρησκευτικών και καλλιτεχνικών παραδόσεων της ανθρωπότητας. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.